Coach, σήμερα πρώτο επίσημο τεστ για την ομάδα σας. Νομίζω ότι δεν παίζει ρόλο το σκορ, παρόλα και αυτά και την ιστορία η ομάδα επικράτησε με 1-0. Δεν ξέρω αν είναι και σημαδιακό αυτό το ξεκίνημα με το δεξί. Θέλουμε τη δική σας άποψη, πώς είναι αγωνιστικά η ομάδα, παρότι παρουσιάστηκε με αρκετές ελλείψεις σήμερα. Καταρχήν θέλω να πω καλή χρονιά, με υγεία σε όλους που ασχολούνται με τα αθλητικά εδώ. Σε όλες τις ομάδες, τους παράγοντες, προπονητές, τους αθλητές βασικά. Για μας ήταν το πρώτο φιλικό. Έχουμε τελειώσει τη δεύτερη εβδομάδα της προετοιμασίας. Σίγουρα, όπως όλες οι ομάδες, αυτή την περίοδο υπάρχουν αρκετές δυσκολίες στον τρόπο της δουλειάς. Τα περισσότερα παιδιά έχουν δουλειά και δουλεύουν και είναι πολύ δύσκολο να μαζευτούν. Παρ' όλα αυτά, υπάρχει ανταπόκριση κυρίως σε νεαρούς ποδοσφαιριστές, μιλάω για την ομάδα μας, όσον αφορά τις προπονήσεις. Έχουμε διπλές προπονήσεις ακόμα για 2 εβδομάδες, πρωί-απόγευμα, και προσπαθούμε μέρα με τη μέρα να μαζευτούν περισσότεροι ποδοσφαιριστές, ώστε να μπορέσουμε να δουλέψουμε κάποια πράγματα τα οποία θα ζητήσουμε να τα δούμε στα επίσημα παιχνίδια. Για το σημερινό παιχνίδι ήταν ένα καλό τεστ. Θέλω να πω ότι η ομάδα της Πάρου μπορεί και να δικαιούται κάτι παραπάνω, αν θέλετε να μιλήσω λίγο αγωνιστικά, από το 1-0. Δείχνει ότι γίνεται σοβαρή δουλειά μετά την ένωση με τον Ιρέα και πιστεύω ότι θα είναι μια πολύ δυνατή ομάδα όσον αφορά το πρωτάθλημα. Για μας μπορώ να πω ότι παρόλο την κούραση και το ότι κάποιοι ποδοσφαιριστές δεν έχουν προπονήσει στα πόδια του, προσπάθησαν. Δείχνουν ένα πρόσωπο, μια ταυτότητα της ομάδας που βέβαια είναι συνέχεια του περσινού πρωταθλήματος, και σίγουρα αυτό θα παίξει μεγάλο βαρόμετρο όσον αφορά το πρωτάθλημα. Για μας, επαναλαμβάνω, δουλειά εμένα είναι να μαζευτούν οι ποδοσφαιριστές, να δουλέψουμε αυτά που θέλω μέσα στο γήπεδο, πρωί και απόγευμα, ώστε να είμαστε έτοιμοι στο πρωτάθλημα που πιστεύω ότι θα ξεκινήσει αρχές Οκτώβρη. Ήσασταν από εκείνους πέρυσι που μιλούσατε αρκετά συχνά για το πρωτάθλημα και για τον τρόπο διεξαγωγής του. Θέλω να μου πείτε μια πρόβλεψη φέτος όσον αφορά την ποιότητα της Α κατηγορίας και αν αυτό που ακούγεται ότι τελικά θα υπάρξουν τα μπαράς με το μπόνους βαθμολογίας είναι καλύτερος τρόπος διεξαγωγής. Πιστεύω ότι το φετινό πρωτάθλημα θα είναι πιο ανταγωνιστικό. Το είχα πει από πέρυσι ότι το δίκαιο είναι να μπαίνει σε μίνι πρωτάθλημα και να υπάρχουν μέσα έξω αγώνες και ο πρώτος να στέφεται πρωταθλητής. Αυτό έγινε φέτος. Έχουν ενισχυθεί ομάδες αρκετά και ο σημερινός αντίπαλος που είδα εδώ πέρα, η ομάδα της Πάρου. Πιστεύω ότι θα γίνει ένα καλό πρωτάθλημα. Σίγουρα υπάρχει πλεονέκτημα στην ομάδα που θα βγει πρωταθλήτρια από τις Κυκλάδες, γιατί θα ανεβαίνουν μετά 2 ομάδες στα μπαραζανόδη για γάμα εθνικής. Εμείς θα προσπαθήσουμε για το καλύτερο όπως πέρυσι, δουλεύοντας με ντόπια παιδιά και κάποιες προθήκες με παίχτες που θα κάνουν διαφορά εκτός Νάξου. Βέβαια, πάντα μέσα στα οικονομικά πλαίσια που μπορεί να δώσει το σωματείο. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε. Εσείς πάντα με χαμηλούς τόνους. Δεν ξέρω, δεν θέλετε να το πείτε, είναι όπως θέλετε εσείς το χειρίζετε το θέμα. Αλλά ο Παναξιακός είναι μια ομάδα που είναι καταδικασμένη, θα λέγαμε, πάντα να πρωταγωνιστεί. Είναι στόχος το πρωτάθλημα και το κύπελλο πάλι φετός. Ο Παναξιακός έχει μια βαρύτητα της φανέλας. Εγώ όταν είμαι έτοιμος, έχω πάει σε ομάδα και λέω ότι πάω να πάρω το πρωτάθλημα, το λέω από την πρώτη στιγμή. Όταν δω ότι δουλεύουν όλα όπως πρέπει να δουλεύουν. Επαναλαμβάνω, ο Παναξιακός έχει βαριά φανέλα. Ανεξάρτητο το πώς θα είσαι, πάντα πρέπει να διεκδικείς. Αυτό είναι βέβαια και από τη φύση μου εμένα, σε όποια ομάδα και να πάω θέλω να διεκδικώ, είτε έχεις υλικό είτε δεν έχεις, όπως και να είσαι. Τώρα ένας λόγος παραπάνω, ανήκει στο Παναξιακό, θα προσπαθήσουμε για το καλύτερο. Αλλά πάντα αυτό που σας είπα, με παιδιά ντόπια, λίγους ξένους που θα κάνουν τη διαφορά και βλέποντας και κάνοντας. Πρώτα πρέπει να δούμε να μαζέψουμε τα παιδιά της Νάξου, να φτιαχτούν οι γηπαιδικές εγκαταστάσεις ώστε να μπορεί να δουλέψει μια ομάδα άνετα. Γιατί αυτό το πρόβλημα πρέπει να το τονίζουμε συνέχεια, ότι στην Νάξο δεν υπάρχουν
αγωνιστικοί χώροι που να μπορέσουν να δουλέψουν οι ομάδες που υπάρχουν στην Άξο και πρέπει εκεί να ρίξουμε όλοι το βάρος. Αυτοί που ασχολούμαστε με το άθλημα, η Δημοτική Αρχή, ό,τι μπορεί να κάνει ώστε να φτιαχτούν και άλλοι χώροι να μπορούν να δουλεύουν οι ομάδες πιο άνετα και τα παιδιά. Ωραία. Εμείς σας ευχαριστήσουμε και να σας ευχηθούμε καλή χρονιά και καλή συνέχεια. Και εγώ ευχαριστώ και εσείς να είστε καλά και θα τα λέμε.